Χαίρετε, χαίρετε. Είμαι η Γαλοπούλου Ελένη, Senior Key Account Manager και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη επεισόδιο Career Talks της Randstad. Είμαι η Νάγια Αντωνίου, Career Executive and Business Coach της Randstad RiseSmart και σήμερα είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το τοξικό περιβάλλον εργασίας. Καλώς ήρθες, Νάγια. Καλώς σε βρήκα. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι και σήμερα μαζί μας. Θα ήθελα να μας πεις τι είναι αυτό που χαρακτηρίζει ένα περιβάλλον τοξικό. Γιατί είναι μία λέξη που τη χρησιμοποιούμε, ωστόσο δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι τελικά να την ερμηνεύσουμε και να της δώσουμε σάρκα και οστά. Σωστά, διότι τις περισσότερες φορές αναφερόμαστε στην τοξικότητα όταν θέλουμε να περιγράψουμε τη δυσφορία την οποία μπορεί να νιώθουμε από συμπεριφορές και ανθρώπους. Όμως δεν έχουμε μπει στη διαδικασία να προσδιορίσουμε τι ακριβώς μπορεί να καθιστά ένα περιβάλλον, εργασιακό περιβάλλον τοξικό. Σίγουρα λοιπόν είναι η κακή επικοινωνία. Σίγουρα είναι μια αρνητικά ανταγωνιστική ατμόσφαιρα στο εργασιακό περιβάλλον. Οι διακρίσεις βεβαίως. Η έλλειψη ευκαιριών εξέλιξης και ανάπτυξης των ανθρώπων. Βέβαια, το έντονο στρες. Ότι μπαίνω στη δουλειά μου και είμαι στρεσαρισμένος. Βέβαια, το νιώθω, το αισθάνομαι, το βιώνω. Η απουσία ισορροπίας μεταξύ προσωπικής και εργασιακής ζωής. Μπορεί να είναι το micromanagement. Τέτοιες συμπεριφορές λοιπόν καθιστούν ένα περιβάλλον τοξικό και φορτίζουν τους ανθρώπους πάρα πολύ έντονα αρνητικά. Ξέρεις τι μου κάνει εμένα εντύπωση? Τον έφερες και εσύ πριν, ότι οι εταιρείες ενώ εστιάζουν όλο και περισσότερο στο well-being των εργαζομένων, δηλαδή παρέχουν benefits και παροχές με σκοπό την ενίσχυση της ψυχικής υγείας των εργαζομένων τους και εμείς οι ίδιοι οι εργαζόμενοι επενδύουμε στην αυτοβελτίωσή μας, τα ποσοστά είναι τόσο υψηλά. Πώς τη δικαιολογήσεις αυτή την έξαρση των αριθμών, αυτή την έξαρση των περιστατικών μάλλον, όχι των αριθμών? Σίγουρα από την περίοδο του COVID και μετά παρατηρήθηκε μια τελείως διαφορετική προσέγγιση των ανθρώπων στο εργασιακό και στο κοινωνικό πλαίσιο, αλλά οι συμπεριφορές αυτές υπήρχαν ανέκαθεν. Και στα εργασιακά περιβάλλοντα εννοείς? Στα εργασιακά περιβάλλοντα, γενικότερα στην κοινωνία, αλλά αυτή τη στιγμή εξετάζουμε το εργασιακό περιβάλλον. Οπότε θα πω ότι οι συμπεριφορές αυτές υπήρχαν ανέκαθεν στο εργασιακό περιβάλλον και τότε δεν υπήρχε ούτε το awareness και ούτε η αντίσταση και δεν είχαμε μπει και στη διαδικασία να ονοματίσουμε συγκεκριμένες συμπεριφορές. Συνεπώς, οι άνθρωποι τότε, οι εργαζόμενοι, ήταν πολύ πιο απροστάτευτοι. Απλώς πλέον υπάρχει μια πολύ πιο γρήγορη και άμεση μετάδοση της πληροφορίας και γνωρίζουμε το τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει η κάθε συμπεριφορά. Δηλαδή, έχουμε πλέον και ορολογίες για τέτοιου είδους συμπεριφορές. Γνωρίζουμε όντως τι σημαίνει κάθε συμπεριφορά. Δηλαδή, όντως, ναι, συγκρίνοντας με το παρελθόν, θεωρώ ότι είμαστε καλύτερα όσον αφορά στην εργασιακή πραγματικότητα. Ωστόσο, θεωρείς ότι είναι εύκολο να διακρίνεις μια τοξική συμπεριφορά? Δώσ' μας ένα παράδειγμα τοξικής συμπεριφοράς. Αυτό, να το καταλάβει και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μπει τώρα στην αγορά εργασίας. Τοξικές συμπεριφορές μπορεί να είναι εμφανής, μπορεί και όχι. Μία εμφανής τοξική συμπεριφορά, παραδείγματος χάρη, είναι η κατάχρηση της εξουσίας. Όταν δηλαδή ένας συνάδελφος, ένας προϊστάμενος μπορεί να έχει απαιτήσεις τέτοιες, οι οποίες να μην άπτονται των αρμοδιοτήτων και του ρόλου του ατόμου. Μπορεί να σχετίζονται περισσότερο με την επιβολή της θέσης του απέναντί του. Υπάρχουν όμως και συμπεριφορές οι οποίες είναι πιο υποβόσκουσες. Εκεί ήθελα να σε πάω. Έχω στο μυαλό μου παραδείγματα ανθρώπων από το πολύ στενό κύκλο, φιλικό, κοινωνικό κτλ. Ανθρώπων οι οποίοι βιώνουν τοξικότητα και πώς το καταλαβαίνουν, το αισθάνονται όταν πηγαίνουν στη δουλειά τους, στρεσάρονται πιο εύκολα, μέρα με την ημέρα δυσκολεύονται περισσότερο να επικοινωνήσουν, να αντέξουν την καθημερινότητα και το workload. Ωστόσο, δεν είναι συμπεριφορές τις οποίες μπορείς αυτόματα να χαρακτηρίσεις τοξικές. Πώς το διακρίνεις? Υπάρχει μια λεπτή γραμμή που λες ότι ρε παιδί μου, από εδώ και πέρα είναι τοξικό. Αυτό που βιώνεις είναι τοξικό. Δεν υπάρχει διαφορετική ερμηνεία. Καταρχάς, να αναφερθούμε λίγο σε συμπεριφορές οι οποίες είπαμε ότι δεν είναι τόσο εμφανείς. Μία τέτοια συμπεριφορά μπορεί να είναι, φερειπίν, το λεγόμενο gaslighting. Είναι μια ορολογία πολύ καινούρια, την οποία την αναπαράγουμε πολύ. Ωστόσο, αυτό το οποίο θέλουμε να πούμε είναι το ότι το συναίσθημα το οποίο μπορεί να φέρεις εσύ στην ομάδα, το ότι
Αισθάνομαι ότι, παραδείγματος χάρη, δεν με συμπεριλαμβάνεις τόσο πολύ, ότι δεν ακούγομαι τόσο πολύ όσο παλαιότερα, φερειπίν, ή ότι το τελευταίο διάστημα δεν αισθάνομαι ότι έχουμε καλή επικοινωνία. Αυτό λοιπόν, από την πλευρά του συνομιλητή μας, του ανθρώπου ο οποίος έχει μία τοξική συμπεριφορά, ακυρώνεται. Οπότε μπορεί να γυρίσει και να αποκριθεί ότι θεωρώ πως είναι δικό σου πρόβλημα, δεν καταλαβαίνω σε τι αναφέρεσαι. Συνεπώς, η συμπεριφορά αυτή ενέχει τοξικότητας. Μία άλλη συμπεριφορά μπορεί να είναι, όπως είπαμε, η σιωπηλή περιθωριοποίηση εντός του πλαισίου της ομάδας. Και αυτό είναι ένα σημάδι τοξικότητας. Τώρα, όταν λες περιθωριοποίηση, τι εννοείς? Εννοώ το ότι υπάρχουν διακρίσεις μεταξύ των ατόμων της ομάδας. Που σημαίνει το ότι κάποια άτομα εντός της ομάδας μπορεί να χαίρουν περισσότερης αναγνώρισης, να ακούγεται η γνώμη τους, να μπορούν να πάρουν πρωτοβουλίες. Κάποια άλλα άτομα απλώς ακολουθούν. Θα μπορούσε όμως αυτό, κάνω μια παρένθεση, θα μπορούσε αυτό όμως να θεωρηθεί και φυσιολογικό? Κάποιος ένας παρατηρητής ίσως θα έλεγε ότι ναι, είναι φυσιολογικό κάποιος ο οποίος είναι πολύ περισσότερα χρόνια σε μια εταιρεία και σε μια ομάδα, έχει ένα παραπάνω λόγο από κάποιον ο οποίος είναι νέος στο business, είναι νέος στην ομάδα, στην εταιρεία, στην αγορά, οπότε οφείλει να ακολουθεί για να μάθει και όταν θα έρθει η δική του στιγμή, τότε ναι, θα έχει και εκείνος ή εκείνη το χώρο που χρειάζεται στην ομάδα. Εντάξει, ερχόμαστε στο να συζητήσουμε επομένως σε τι περιβάλλον κινούμαστε. Θέλω να πω, βρισκόμαστε σε ένα συμπεριληπτικό περιβάλλον, εργασιακό περιβάλλον ή όχι. Διότι οι ομάδες συνήθως πηγαίνουν μπροστά όταν οι άνθρωποι έχουν υπάρχει η δεκτικότητα να είναι ανοιχτοί, να δίνουν ιδέες, να μπορούν να συνεισφέρουν και εκείνοι και να αξιοποιούν τις δεξιότητές τους και να τις αναπτύσσουν με αυτόν τον τρόπο. Άρα τα χρόνια εμπειρίας, το συμπεριληπτικό περιβάλλον, για να δώσουμε και στους ακροατές, στις ακροάτριες, να καταλάβουν ένα περιβάλλον το οποίο, όπως περιέγραψες και εσύ πολύ σωστά, συμπεριλαμβάνει ανθρώπους οι οποίοι, όλους τους εργαζομένους, ανεξαρτήτως φύλου, χρόνων εμπειρίας, ηλικίας κτλ. Σίγουρα. Πόσο όμως πιστεύεις ότι τα χρόνια εμπειρίας παίζουν ρόλο στο να μπορέσει ένας εργαζόμενος, μία εργαζόμενη, να εντοπίσει και να καταλάβει ότι βιώνει μία τοξική συμπεριφορά? Δηλαδή αυτό το οποίο περιέγραψες. Είσαι σε μία ομάδα, η Ελένη είναι σε μία ομάδα, μιλάει, αλλά δεν ακούγεται, τυχαίο το παράδειγμα. Προσπαθεί να πάρει χώρο, αλλά δεν τον βρίσκει. Πόσο εύκολο είναι για την Ελένη, η οποία έχει μπει τώρα στην αγορά εργασίας, να καταλάβει ότι αυτό που βιώνει δεν είναι το σύνηθες, δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Είναι τοξικό. Παίζουν ρόλο τα χρόνια εμπειρίας, λοιπόν? Θα απαντήσω σε αυτό. Με ρώτησες κιόλας πριν ποια είναι αυτή η λεπτή γραμμή που μπορεί κάποιος να αντιληφθεί το κομμάτι της τοξικότητας. Οπότε θα σου απαντήσω και στα δύο. Ένας άνθρωπος ο οποίος προφανώς έχει περισσότερη εργασιακή εμπειρία από κάποιον άλλον, έχει έρθει αντιμέτωπος με ποικίλες συμπεριφορές και πιθανότατα είναι πλέον πιο παρατηρητικός, έχει εκτεθεί περισσότερο σε καταστάσεις και ενδεχομένως να έχει αναπτύξει κάποιους μηχανισμούς διαχείρισης. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι ισχύει πάντοτε. Διότι ο τρόπος με τον οποίο οριοθετούμαστε απέναντι σε τοξικές συμπεριφορές έχει να κάνει και με το κατά πόσο είμαστε δουλεμένοι εμείς ως άνθρωποι. Δηλαδή, κατά πόσο έχουμε εξελίξει την προσωπικότητά μας, τις δεξιότητές μας και κατά πόσο έχουμε αυτοπεποίθηση στον εαυτό μας προκειμένου να μπορέσουμε να οριοθετήσουμε μια τέτοια συμπεριφορά. Άρα δεν συνεπάγεται πάντοτε η μακρόχρονη εργασιακή εμπειρία και ικανότητα αντιμετώπισης της τοξικής συμπεριφοράς. Διότι αν ήταν έτσι, δεν θα υπήρχαν δυστυχισμένοι εργαζόμενοι επί πολλά έτη. Σκέψου βέβαια τέτοιες συμπεριφορές κατά πόσο μπορεί να επηρεάζουν ανθρώπους οι οποίοι μόλις έχουν μπει στην αγορά εργασίας. Πόσο μπορεί να επηρεάσει ένα τέτοιο περιβάλλον την αυτοεικόνα τους, την αυταξία τους, την εμπιστοσύνη στις δεξιότητές τους, την πορεία τους.
Αν μάθουν όμως σε ένα τέτοιο περιβάλλον, μπαίνοντας στην αγορά εργασίας, αν μάθουν να λειτουργούν υπό αυτά τα περιβάλλοντα, γιατί είναι η περίοδος τέτοια, γιατί είναι οι συγκυρίες τέτοιες, πώς μετά θα μάθουν το διαφορετικό? Όταν λοιπόν εγώ μπαίνω στην αγορά, να σου το πω διαφορετικά, τώρα είναι η πρώτη μου δουλειά και τυχαίνει, είμαι άτυχη, θα έλεγα, και βιώνω ένα τοξικό περιβάλλον, το οποίο εγώ όμως το βιώνω ως φυσιολογικό, γιατί δεν έχω πρώτερη εμπειρία. Πώς μπορώ να θωρακιστώ? Ποιες είναι οι προσλαμβάνουσες που χρειάζομαι, πέραν προφανώς από την οικογένεια, τους φίλους, τις αξίες, τις προσωπικές κτλ. Τι είναι αυτό το οποίο εμένα θα με κάνει να θωρακιστώ, έτσι ώστε παρότι είναι η πρώτη μου εργασία, να καταλάβω ότι δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι? Καταρχάς θα πρέπει να το εντοπίσεις. Το πρώτο βήμα είναι να το εντοπίσεις, να το αντιληφθείς. Αυτή η λεπτή γραμμή δεν είναι και τόσο λεπτή γραμμή. Θέλω να πω πως τα συναισθήματα δυσφορίας και χαμηλής ικανοποίησης από την εργασιακή ζωή, όταν τα βιώνει το άτομο, το κάνουν να καταλάβει πως κάτι, για να το πούμε πολύ απλοϊκά, δεν πάει καλά. Το νιώθει στο στομάχι του, στο σώμα του. Το νιώθει. Ναι. Μία τοξική συμπεριφορά από μία κακή ημέρα διαφέρει στην επαναληψιμότητα. Είναι διαφορετικό μία μέρα να είμαι πάρα πολύ πιεσμένη και να είμαι ίσως λίγο πιο απότομη, να γίνω ειρωνική, και τελείως διαφορετικό οι συμπεριφορές αυτές να έχουν επαναληψιμότητα. Μία συμπεριφορά επίσης η οποία χαρακτηρίζεται από τοξικότητα είναι αυτό που συζητούσαμε και τις προάλλες, το κρύο ζέστη. Δηλαδή να μην ξέρει ο συνομιλητής σου πώς να σε διαχειριστεί, διότι τη μία μέρα μπορεί να είσαι πάρα πολύ καλά, την άλλη μέρα να γίνεσαι φερειπίν ακυρωτικός. Τώρα, πώς μπορείς να το αντιμετωπίσεις αυτό, πώς μπορείς να εκπαιδευτείς? Χρειάζεται υποστήριξη από τον οργανισμό, από το πλαίσιο στο οποίο κινείσαι, από συναδέλφους οι οποίοι μπορεί να είναι παρόντες, να είναι παρατηρητές των συμπεριφορών αυτών. Και βέβαια χρειάζεται υποστήριξη από έναν ειδικό, ο οποίος θα μπορέσει να δουλέψει μαζί σου, να εντοπίσει σε ποια κομμάτια της προσωπικής σου ανάπτυξης χρειάζεσαι ενδυνάμωση, υποστήριξη, και να δουλέψει μαζί σου προς αυτή την κατεύθυνση. Το αν βρίσκεσαι μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον, το οποίο μπορεί να είναι τοξικό, ακυρωτικό, μη συμπεριληπτικό, και να έχεις την ατυχία, όπως είπες, να είναι το πρώτο εργασιακό περιβάλλον, είναι κάτι δύσκολο, διότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν πως αυτός είναι και ο τρόπος με τον οποίο σχετίζονται στο πλαίσιο το εργασιακό. Άρα έχουν ένα κακό πρότυπο συνεργασίας, θα λέγαμε. Ωστόσο τα συναισθήματα είναι εκεί. Οπότε και καλό είναι να τα παρατηρούμε, να τα επεξεργαζόμαστε, και αν βλέπουμε το ότι δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε, να βρίσκουμε το θάρρος, να δημιουργούμε αυτή τη στρατηγική, αυτό το πλάνο, για να μπορέσουμε να αποδεσμευτούμε, να αποχωρήσουμε και να κάνουμε μια αλλαγή η οποία θα είναι περισσότερο ευθυγραμμισμένη με τα δικά μας τα θέλω και τις δικές μας αξίες. Καταλαβαίνω ότι μία από τις προτάσεις σου είναι να μιλάμε, να εξωτερικεύσουμε αυτό το οποίο βιώνουμε. Ακόμη και αν δεν είναι ξεκάθαρα είναι δικό μας θέμα ή του ανθρώπου με τον οποίο συναναστρεφόμαστε, κάπως πρέπει να βγει από μέσα μας. Ωστόσο υπάρχει πάντα ο φόβος, και για να μην μιλάμε στη θεωρία, όλοι μας κατά καιρούς έχουμε παρασυρθεί από περιβάλλοντα τοξικά, με τα οποία έχουμε ενσωματωθεί, θα έλεγα, και έχουμε υποστηρίξει άθελά μας για να μην περιθωριοποιηθούμε. Ωστόσο, μένω στην επαναληψιμότητα που ανέφερες, γιατί οι ηθικές αξίες και ο τρόπος με τον οποίο ο καθένας μας έχει μεγαλώσει και έχει δουλέψει με τον εαυτό του, και όχι απλά έχει μεγαλώσει, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για να κρατήσει την ακεραιότητά σου, πιστεύω. Οπότε μπορεί να έχεις παρασυρθεί, αλλά κάποια στιγμή κάπως επανέρχεσαι στην πραγματικότητα και λες, ρε παιδί μου, όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω για τους συναδέλφους μου να είμαι τοξικός. Θέλω, επειδή βιώνουμε το ίδιο πάνω κάτω, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να κάνουμε την καθημερινότητά μας ακόμη πιο εύκολη. Ωστόσο, πάντα υπάρχει ο φόβος ότι αν μιλήσεις θα περιθωριοποιηθείς.
ή ακόμη και θα χάσεις τη δουλειά σου. Πώς ξεπερνάει κάποιος αυτόν τον φόβο? Εξαρτάται σε τι περιβάλλον βρίσκεται. Εργασιακό πάντα. Εργασιακό, βέβαια. Αναφέραμε πριν πολλές φορές τη λέξη συμπεριληπτικό περιβάλλον. Όταν λοιπόν ένας εργαζόμενος βρίσκεται σε ένα περιβάλλον το οποίο εστιάζει όχι μόνο στο mental health των εργαζομένων, αλλά και στο πώς οι ίδιοι μέσα σε αυτό το περιβάλλον μπορούν να εξελιχθούν, να ανθίσουν, να προσφέρουν τις ιδέες τους, τις δεξιότητές τους, να βοηθήσουν τον οργανισμό να πάει ένα βήμα παρακάτω και να πάνε και οι ίδιοι ένα βήμα παρακάτω σαν προσωπικότητες και σαν εργαζόμενοι, τότε υπάρχουν και αυτές οι βάσεις προκειμένου το άτομο, εάν αντιμετωπίσει μια τέτοια συμπεριφορά, να βρει την υποστήριξη, να νιώσει την άνεση, να μοιραστεί το ζήτημα αυτό και να δεχτεί την απαραίτητη βοήθεια και υποστήριξη. Από τον μάνατζερ, από το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, από πού να βρει αυτή την υποστήριξη, από συναδέλφους? Από όλους αυτούς τους οποίους αναφέρεις, αλλά θα στέκομαι περισσότερο στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, το οποίο θεωρώ ότι έχει ένα κέριο ρόλο σε τέτοιες περιπτώσεις, στους κόλπους ενός οργανισμού, ειδικά με τον κορονοϊό, νομίζω ακόμη περισσότερο. Βέβαια. Δεν ξέρω κατά πόσο, ποια είναι η γνώμη σου για τους ανθρώπους οι οποίοι ηγούνται ομάδων, οι οποίοι είναι οι άμεσα εμπλεκόμενοι στην καθημερινότητα των ανθρώπων και ουσιαστικά είναι εκείνοι που δίνουν τις κατευθυντήριες γραμμές καθημερινά σε ανθρώπους οι οποίοι ανήκουν σε ένα πλαίσιο ομαδικό. Οπότε πόσο εκπαιδευμένοι είναι ή θα έπρεπε να είναι και αυτοί οι εργαζόμενοι, οι managers, leaders, directors. Είναι πολύ σημαντικό το HR να έχει εικόνα, αλλά στο day-to-day σου με αυτούς έχεις να κάνεις, με αυτές. Οπότε, στο δικό μου μυαλό ίσως θα έπρεπε να μιλήσεις εκεί, γιατί πολύ πιθανόν να έχει καλύτερη εικόνα από το HR. Βέβαια. Το ανέφερες πριν και συμφωνώ απόλυτα το ότι χρειάζεται καταρχάς να νιώθεις ότι μπορείς να θίξεις το θέμα αυτό, να έχεις τη δυνατότητα να μιλήσεις. Φυσικά και σε έναν προϊστάμενό σου. Είναι ο πρώτος ο οποίος σε γνωρίζει καλύτερα, συνεργάζεται άμεσα μαζί σου. Είναι αυτός ο οποίος σίγουρα έχει και καλύτερη εικόνα της ομάδας εάν αντιμετωπίζεις κάποιο πρόβλημα εντός του πλαισίου της. Τώρα, για το κατά πόσο είναι εκπαιδευμένοι, γι' αυτό είπαμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει το awareness, να υπάρχει η μέριμνα από τους οργανισμούς να εκπαιδεύονται οι άνθρωποι σε τέτοιου είδους δεξιότητες, αλλά χρειάζονται και κάποιες κατευθυντήριες γραμμές από την πλευρά της εταιρείας. Δηλαδή, η εταιρεία είναι αυτή η οποία θα δημιουργήσει έναν αξιακό κώδικα. Η εταιρεία είναι αυτή η οποία θα δομήσει την κουλτούρα της. Εκείνη θα καθορίσει το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούνται και προϊστάμενοι και εργαζόμενοι. Ναι, είναι λίγο γενικό βέβαια αυτό το η εταιρεία θα ορίσει, γιατί όλες οι εταιρείες διέπονται από αξίες, τις οποίες κατά πάσα πιθανότητα τις γνωρίζουν οι εργαζόμενοι της. Το θέμα είναι κατά πόσο τις στηρούν. Δηλαδή, αν εγώ σκεφτώ ότι οι εταιρείες λειτουργούν με βάση και επαφίενται στην προσωπική ανάπτυξη του καθενός, δηλαδή πόσο θα δουλέψει η Ελένη με τον εαυτό της, η Νάγια με τον εαυτό της, ο Χ με τον εαυτό του, για να μπορέσουν να συνυπάρξουν ομαλά και ειρηνικά σε έναν οργανισμό, νομίζω ότι δεν θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Το σημαντικό είναι οι ίδιες να επενδύουν και να μεριμνούν, φαντάζομαι, για να διασφαλίσουν ένα υγιές περιβάλλον για τους εργαζομένους. Άρα, ποια θα έπρεπε να είναι η μέριμνα των εταιριών στο βαθμό που η κάθε μία μπορεί, εξαρτάται από το μέγεθός της, από τον αριθμό των εργαζομένων κτλ. Αλλά αν θα μπορούσαμε έτσι να το πλαισιώσουμε, τι θα πρέπει να κάνουν οι εταιρείες έτσι ώστε να διασφαλίσουν ότι οι εργαζόμενοι τους είναι υγιείς και συνυπάρχουν υγιώς μεταξύ τους. Ναι. Λέγοντας ότι οι εταιρείες είναι αυτές οι οποίες θα καθορίσουν τον αξιακό κώδικα, την κουλτούρα, προφανώς δεν αναφερόμαστε σε αυτό ονομαστικά. Κάνουμε κάποιες δράσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό σημαίνει το ότι όλο αυτό ξεκινάει από την επιλογή του προσωπικού.
Θα μου πεις, δεν μπορούν να υπάρχουν αστοχίες? Βέβαια μπορούν να υπάρχουν αστοχίες, αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται και μια στενή παρακολούθηση. Χρειάζονται δράσεις οι οποίες θα υπενθυμίζουν στο προσωπικό το ποιος είναι ο δρόμος και ποια είναι η κουλτούρα της εταιρείας που θέλει να ακολουθούν. Άρα... Επαναλαμβανόμενες εννοείς, ξεκινούν από το onboarding, ξεκινούν δηλαδή από την ένταξη του μέλους στην εταιρεία και συνεχίζονται καθ' όλη τη διάρκεια της παραμονής του στην εταιρεία, σωστά? Βέβαια. Και γι' αυτό το λόγο ανέφερα πριν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός και ο ρόλος του HR, διότι σε αυτή την κατεύθυνση του να παρακολουθούμε ουσιαστικά το πώς συνυπάρχουν, όπως είπες, οι εργαζόμενοι μεταξύ τους, θα ήταν καλό να βρίσκονται πολύ κοντά στους εργαζόμενους. Άρα τι σημαίνει αυτό? Να υπάρχει η πρόνοια και η μέριμνα, να γίνονται κάποια, αν θέλεις, retrospective, δηλαδή το HR να έρχεται κοντά στις ομάδες, να παρακολουθεί λίγο, εκτός από τα ερωτηματολόγια τα οποία γίνονται, να γίνονται κάποια meetings, κάποιες συζητήσεις. Να σε διακόψω λίγο, με συγχωρείς, επειδή αναφέρουμε όρους τους οποίους μπορεί οι περισσότεροι να μην τους γνωρίζουν. Τα ερωτηματολόγια στα οποία μόλις αναφέρθηκες αφορούν σε έρευνες ικανοποίησης εργαζομένων. Δηλαδή, οι εταιρείες τι συνηθίζουν να κάνουν? Συνηθίζουν άλλες σε ετήσια βάση, άλλες σε εξαμηνιαία βάση, τριμηνιαία βάση, ανάλογα με την ανάγκη και την ανάπτυξη της κάθε εταιρείας, συνηθίζουν να μοιράζουν ερωτηματολόγια στους εργαζομένους με σκοπό να λάβουν ανατροφοδότηση, feedback, σε σχέση με το πώς βιώνει ο καθένας την καθημερινότητα, την εργασιακή του στην εταιρεία. Οπότε συλλέγουν τα δεδομένα και έπειτα με βάση αυτά προχωρούν στις αντίστοιχες δράσεις. Επομένως, τα ερωτηματολόγια είναι ένας τρόπος για να καταλάβεις πώς νιώθει το προσωπικό σου και αν κινείσαι στη σωστή κατεύθυνση. Ανέφερες όμως και retrospective actions. Αυτό θα μας το αναλύσεις λίγο εσύ. Ναι. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ κάποιες συναντήσεις, βέβαια και με τους managers, αλλά κυρίως και με τις ομάδες. Του HR με τους managers και του HR με τις ομάδες. Ωραία. Όπου ουσιαστικά θα υπάρχει η δυνατότητα μέσα σε ένα πλαίσιο αυθεντικότητας και δεκτικότητας, έτσι, ανοιχτής επικοινωνίας, να μπορέσουν να επικοινωνήσουν οι εργαζόμενοι τα θέματα τα οποία μπορεί να έχουν. Σωστό. Να τονίσω με αφορμή αυτό που λες, πόσο σημαντικό είναι και για τα ερωτηματολόγια που αναφέραμε πριν, οι εταιρείες να καθιστούν σαφές στους εργαζομένους και τις εργαζόμενες ότι είναι ανώνυμα. Δηλαδή, όλες οι εταιρείες, πραγματοποιώντας αυτές τις δράσεις, τις κάνουν με σκοπό το κοινό, οι εργαζόμενοι δηλαδή, να εκφραστούν ελεύθερα. Οπότε είναι ανώνυμα, δεν γνωρίζουν οι εταιρείες, τα τμήματα ανθρώπινου δυναμικού που συνήθως είναι υπεύθυνα για αυτές τις δράσεις, ποιος απαντάει και τι απαντάει. Απλά λαμβάνουν μία εικόνα της τάσης που επικρατεί μέσα στην εταιρεία και κάπως έτσι σχεδιάζουν την στρατηγική τους. Αλλά είναι σημαντικό επικοινωνιακά να δώσουν στους εργαζομένους να καταλάβουν ότι δεν εκτίθενται. Αν εγώ δηλαδή γράψω ότι θα ήθελα, για παράδειγμα, να εργάζομαι διαφορετικές ώρες ή λιγότερες μέρες από το σπίτι, περισσότερες από το γραφείο, δεν στοχοποιούμε γιατί δεν γνωρίζουν ότι εγώ έδωσα αυτή την απάντηση, η Ελένη. Γι' αυτό το λόγο όλες αυτές οι δράσεις είναι σημαντικές, αλλά ανέφερα πριν το ρόλο που έχει και η εταιρεία. Τι θέλω να πω με αυτό? Ακούγοντάς μας, θα υπάρχουν, είμαι σίγουρη, πολλοί εργαζόμενοι εκεί έξω, όπου όλα αυτά τα οποία αναφέρουμε μπορεί να τους ακούγονται εξειδανικευμένα. Πιθανότατα. Αυτό γιατί συμβαίνει? Διότι πραγματικά είναι στο χέρι του οργανισμού να καθορίσει ποιο μοντέλο διοίκησης και επικοινωνίας θέλει να υπάρχει στους κόλπους του. Άρα, δράσεις οι οποίες, έτσι, δεν έχουν από πίσω το background, δεν υποστηρίζονται ουσιαστικά από έναν οργανισμό. Μπορεί και να πέσουν στο κενό. Συνήθως πέφτουν στο κενό. Γι' αυτό κάθε χρόνο κάνουμε τις ίδιες συζητήσεις ξανά και ξανά σχετικά με το well-being και το mental health και για ποιο λόγο οι εργαζόμενοι πολλές φορές, ενώ η εταιρεία μπορεί να τους δίνει, να τους παρέχει, έτσι, κάποιες δυνατότητες στο πλαίσιο της βελτίωσης του well-being τους, δεν τις αξιοποιούν. Γιατί από πίσω υπάρχουν θέματα τα οποία τους αποθαρρύνουν, τους έχουν κάνει να χάσουν την κινητοποίησή τους. Και αυτά τα θέματα μπορεί να είναι τέτοιες συμπεριφορές, ένα τοξικό εργασιακό περιβάλλον, ένα περιβάλλον με πάρα πολλές απαιτήσεις, ένα περιβάλλον το οποίο
σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι μη συμπεριληπτικό, να είναι ακυρωτικό, ένα περιβάλλον το οποίο μπορεί να έχει όλη την καλή πρόθεση, αλλά να μην κάνει καλό monitor τέτοιων συμπεριφορών, οπότε να υπάρχουν στους κόλπους τους και να μην εντοπίζονται. Είναι πάρα πολλά τα θέματα αυτά. Βρισκόμαστε σε μια χρονική συγκυρία λοιπόν, όπου συνυπάρχουμε στο εργασιακό περιβάλλον πολλές γενιές διαφορετικές μεταξύ μας. Η αλήθεια είναι το ότι έχουμε διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης σε πολλά πράγματα, αλλά οι millennials και οι προηγούμενες γενιές, οι Gen X, οι boomers, έχουμε κάποιες κοινές προσλαμβάνωσες. Έχουμε γαλουχηθεί με παρόμοιο, έτσι, με κοινό τρόπο. Αυτό πώς μεταφράζεται στο ότι οι περισσότεροι από εμάς αντιλαμβανόμαστε ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε κέρυες θέσεις, μπορεί να έχουν δηλαδή κάποιες θέσεις εξουσίας εντός εισαγωγικών, τον εκπαιδευτή, τον δάσκαλο, τον προϊστάμενο, ως άτομα τα οποία δεν μπορούμε, έτσι, δεν είναι αυτονόητο ότι μπορούμε να αμφισβητήσουμε, δεχόμαστε συμπεριφορές ή λεγόμενά τους ασίς, δεν τα αμφισβητούμε και μάλιστα θεωρούμε, προβληματίζεσαι βλέπω. Ξέρεις γιατί προβληματίστηκα, δυσκολευόμαστε όντως να πιστέψουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν λάθος. Είναι πολύ σπάνιο να μας ακούσεις, και αναφέρομαι και σε εμάς, έτσι, να λέμε «Α, ο δάσκαλός μας έκανε λάθος». Θεωρούμε ότι για να έχει αυτή τη θέση, γιατί ακριβώς έτσι έχουμε γαλουχηθεί, την αξίζει, ό,τι λέει είναι για καλό μας και θα μας πάει μπροστά, οπότε το ενστερνιζόμαστε χωρίς αμφισβήτηση. Τις περισσότερες φορές ναι. Κάτι που δεν κάνει η νέα Ακριβώς. Κάτι λοιπόν το οποίο πλέον η Gen Z δεν κάνει, προκαλεί ιδιαίτερη εντύπωση στις προηγούμενες γενιές, όχι τόσο στους millennials, αλλά στις προηγούμενες, διότι είναι αντικείμενο συζήτησης στις περισσότερες έτσι, συναντήσεις ανθρώπων από το HR, το ανθρώπινο δυναμικό, και ευτυχώς. Διότι με αυτόν τον τρόπο μπαίνουμε σιγά σιγά στη διαδικασία να δώσουμε όνομα σε συμπεριφορές, να μιλήσουμε περισσότερο για τη συμπεριληπτικότητα, να μιλήσουμε περισσότερο για το πόσο ο εργαζόμενος θα μπορέσει να παρέχει, αλλά με τρόπο που θα τον εξελίσσει και τον ίδιο σε έναν οργανισμό, θα είναι ισορροπημένος, πράγματα τα οποία λοιπόν παλαιότερα δεν υπήρχαν τόσο πολύ. Υπήρχε η ανάγκη, δεν υπήρχε η συζήτηση και γι' αυτό θα σε πάω πίσω στην ερώτηση που μου έκανες, μα πώς γίνεται να υπάρχει αύξηση? Δεν υπάρχει αύξηση ιδιαίτερη. Οι συμπεριφορές αυτές υπήρχαν πάντοτε. Σίγουρα μας έχει αλλάξει ο COVID, αλλά πλέον έχουμε στα χέρια μας πάρα πολλά εργαλεία και πάρα πολλή πληροφορία να αξιοποιήσουμε. Και αυτό το οποίο κάνουμε στο πλαίσιο, αν θέλεις, και του coaching και του interview coaching, της προετοιμασίας δηλαδή των ανθρώπων για μια συνέντευξη εργασίας, είναι να αλλάξουμε, όχι να τους προετοιμάσουμε απλώς για κάποιες ερωτήσεις, αλλά να αλλάξουμε περισσότερο το mindset, την νοοτροπία τους απέναντι σε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή στο ότι όταν μπαίνεις στο πλαίσιο μιας συνέντευξης, δεν βρίσκεσαι εκεί επειδή απλώς αξιολογείσαι. Αξιολογείς και εσύ ο ίδιος. Άρα, μπες στη διαδικασία να παρατηρήσεις το εργασιακό περιβάλλον στο οποίο έχεις μπει. Οπότε, ας μπουν στη διαδικασία να αναζητήσουν αυτές τις ενδείξεις, οι οποίες μπορεί να τους προειδεάζουν, να τους δίνουν κάποια σημάδια ότι το εργασιακό περιβάλλον στο οποίο σκέφτομαι να ενταχθώ, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να μου ταιριάζει. Άρα, είμαι alert και μπορώ να το αξιολογήσω. Να πούμε εδώ, πριν μας πεις τα red flags στις συνεντεύξεις, δηλαδή τα σημεία εκείνα που θα πρέπει να μας προβληματίσουν για το αν θα συνεχίσουμε στη διαδικασία ή όχι, εννοώ της αξιολόγησης για να ενταχθούμε σε έναν οργανισμό, να πούμε ότι πολλές φορές έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο και είναι καλό να υπάρχει μια ισορροπία. Τι εννοώ? Ότι ένα τοξικό περιβάλλον, ένα περιβάλλον το οποίο είναι τοξικό για εμένα, κρίνω εγώ ότι είναι τοξικό με βάση τις αντοχές μου, την ιδιοσυγκρασία μου, το χαρακτήρα μου κτλ. Μπορεί να αποτελεί δημιουργικό περιβάλλον για κάποιον άλλον, όταν δεν μιλάμε για ακραία περιστατικά. Θα ήθελα να μας πεις λίγο τα red flags μιας συνέντευξης. Δηλαδή, κάνω εγώ την συνέντευξη σήμερα, η οποία διαρκεί, ξέρω εγώ, μισή-μία ώρα, και πρέπει να αποφασίσω αν θα συνεχίσω στη διαδικασία ή όχι.
τι είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να με αποτρέψει. Είναι εμφανές ότι κάτι δεν πάει καλά. Εισερχόμενοι σε ένα περιβάλλον εργασιακό, ναι. θα κάνουν το διαχωρισμό, γιατί πλέον υπάρχουν και συνεντεύξεις οι οποίες αυτό γίνεται online. Να σου πω. Είναι και διαδικτυακές ναι. συνεντεύξεις. Ας πάρουμε την περίπτωση όπου γίνεται μια συνέντευξη διαζώσης. Μπαίνοντας λοιπόν σε ένα χώρο, σίγουρα μπορώ να παρατηρήσω και να αντιληφθώ κάποιες συμπεριφορές ή τέλος πάντων μπορώ να εντοπίσω κάποιες ενδείξεις. Αυτές ποιες μπορεί να είναι? Καταρχάς, η γλώσσα του σώματος και η έκφραση των ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται μέσα. Μπαίνω σε ένα περιβάλλον όπου οι άνθρωποι είναι χαρούμενοι, καλημερίζονται, υπάρχει μια ωραία κινητικότητα. Μπαίνω σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι υποτονικό, μπαίνω σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι αρνητικά φορτισμένο, υπάρχει πάρα πολύ στρες, βλέπω ανθρώπους να τρέχουν πανικόβλητοι, είναι σκυθροποί. Όλα αυτά μπορούν να μου δώσουν να καταλάβω περίπου τι μπορεί να συμβαίνει μέσα σε αυτόν τον οργανισμό. Από εκεί και πέρα, στο πλαίσιο της συνέντευξης, δέχομαι ερωτήσεις οι οποίες μπορεί να είναι προσωπικές. Μια καλή ένδειξη. Επειδή πλέον όμως οι περισσότερες συνεντεύξεις γίνονται διαδικτυακά, θα ήθελα να μείνουμε λίγο εκεί. Όταν έχεις έναν άνθρωπο μέσα από την οθόνη, ο οποίος σου κάνει τη συνέντευξη, οπότε δεν έχεις πρόσβαση ούτε στους συναδέλφους σου, τους ενδυνάμει, εάν ενταχθεί στον οργανισμό, ούτε στον τρόπο με τον οποίο είναι στημένα τα γραφεία, αν θα δουλεύεις σε ανοιχτό χώρο, αν θα έχεις το γραφείο σου κτλ. Πώς μπορείς να καταλάβεις από την πρώτη συνέντευξη, άντε από τη δεύτερη, ότι δεν είμαστε για εδώ? Ναι. Είναι πολλές οι ενδείξεις. Θα πω κάποια περιστατικά τα οποία μου έχουν μεταφερθεί, αν θέλεις, και από ανθρώπους στους οποίους έχω υποστηρίξει. Είτε σε διαζώσεις συνέντευξη, είτε σε online. Απαξίωση και ακύρωση συναδέλφων σχετικά με την απόδοσή τους στο ρόλο τους. Φερρυπίν, μπορεί ένας συνεντευξιαζόμενος να ρωτήσει για ποιο ρόλο άνοιξε αυτή η θέση. Μάλιστα. Και η απάντηση να είναι διότι ο προηγούμενος δεν ήταν επαρκής ή τέλος πάντων να υπάρχει κάποια αμνία σε προηγούμενους εργαζομένους. Ασαφείς ή ελλειπείς απαντήσεις σε ερωτήσεις τις οποίες μπορεί να κάνει ο συνεντευξιαζόμενος. Δηλαδή, να μην μπορεί ο συνεντευκτής, να μην θέλει μάλλον, να καθορίσει ποιες είναι οι αρμοδιότητες του ακριβώς, να δίνει πάρα πολύ έμφαση στο κομμάτι των υπεροριών ή στο extra mile το οποίο θέλει να κάνει ο συνεντευξιαζόμενος. Άρα, με συγχωρείς που σε διακόπτω για να το κάνουμε λίγο πιο σαφές. Με τι θα ασχολούμαι, είμαι εγώ σε συνέντευξη, ποιος θα είναι ο ρόλος μου, ποια είναι η απάντηση που θα πρέπει να με προβληματίσει? Πολλές απαντήσεις μπορεί να δοθούν σε μια τέτοια ερώτηση. Ένα έτσι ξεκάθαρο red flag είναι το ότι εδώ είμαστε ένα οικογενειακό περιβάλλον, όλοι είμαστε υπεύθυνοι για το αποτέλεσμα, όλοι βάζουμε πλάτη, τέτοιες εκφράσεις. Όπου καταλαβαίνεις το ότι δεν υπάρχει μία οργάνωση, δεν καθορίζονται οι ρόλοι, δεν υπάρχουν σαφείς και προσδιορισμένες αρμοδιότητες, μπορεί να υπάρχει αλληλοεπικάλυψη ρόλων, άρα εκεί ξεκινάνε και τα προβλήματα. Ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζεται ο άνθρωπος που σου κάνει τη συνέντευξη, πιστεύεις ότι παίζει ρόλο? Το να σου ακυρώνει συνεχώς τη συνέντευξη κάποιος ο οποίος προφασίζεται υπερβολική πίεση και ότι δεν πρόλαβε, δίνει στον άλλον να καταλάβει ότι προφανώς, επειδή και ο ίδιος είναι εργαζόμενος, έτσι, αυτός που σου παίρνει συνέντευξη και αυτός είναι εργαζόμενος στο περιβάλλον. Μάλλον θα πας και στο ίδιο. Ότι πιθανότατα δεν υπάρχει οργάνωση, μπορεί να υπάρχει υπερβολικός όγκος εργασίας, άρα και από εκεί μπορείς να καταλάβεις. Ή βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος έρχεται να σου πάρει συνέντευξη, είναι πάρα πολύ πιεσμένος, θέλει πάρα πολύ γρήγορα να κάνει τη συνέντευξη, οι ερωτήσεις του έχουν να κάνουν με το πόσο μπορείς να προσφέρεις, πόσο μπορείς να δώσεις. Βγάζουν μια απόγνωση. Βγάζουν μια απόγνωση, πάλι και εκεί καταλαβαίνεις κάποια πράγματα. Άρα ας μην τα αγνοούμε αυτά. Όχι γιατί βέβαια, και δεν είναι πάντοτε εξόφθαλμες, ας πούμε, θέλω να πω. Δεν είναι εξόφθαλμες οι συμπεριφορές και οι αντιδράσεις. Δηλαδή το να βρεθείς σε μια συνέντευξη, σε ένα τέτοιο πλαίσιο και ο συνεντευκτής σου να είναι ακυρωτικός ή προσβλητικός σε κάποια ερώτηση, εντάξει, είναι κάτι εμφανές. Το να δεις όμως έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πάρα πολύ πιεσμένος, θέλει γρήγορα να κάνει τη συνέντευξη, θέλει να πάρει πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες από εσένα, αυτό μπορεί να σχετίζεται με την προσωπικότητά του, μπορεί όμως και όχι. Μπορεί να σχετίζεται με το περιβάλλον μέσα στο οποίο πρέπει να λειτουργήσει.
Εμένα αυτός είναι ο προβληματισμός μου. Ως Ελένη τώρα, όχι απαραίτητα. Φαντάζομαι εκφράζω και αρκετά μεγάλο μέρος των ανθρώπων που μας ακούν, ότι τελικά όλα, αν όχι όλα, ένα μεγάλο μέρος όλων αυτών που συζητάμε επιδέχονται ερμηνείας. Δηλαδή κάποιος θα τα ερμηνεύσει λίγο πιο επίκως, κάποιοι λιγότερο. Ναι. Εννοώ ότι εμένα το να έρθει κάποιος πολύ βιαστικά και να μου κάνει τη συνέντευξη, όντως θα με προβληματίσει. Πια. Πριν από κάποια χρόνια όμως, όταν έμπαινα στην αγορά εργασίας, μπορεί και να μην με προβλημάτιζε. Να καταλάβαινε ότι είναι μια εταιρεία η οποία έχει πάρα πολλή δουλειά, ένα περιβάλλον στο οποίο είναι υγιές, γιατί υπάρχει κινητικότητα, ειδικά για κάποια χρόνια πριν ήταν πολύ σημαντικό αυτό, να είναι οι εταιρείες υγιείς, καθώς βιώναμε μια μακρά κρίση. Μπορεί παλιά να μπορούσες να ανταπεξέλθεις σε αυτό. Μπορεί να μην σου ταιριάζει ακριβώς, αλλά να μπορούσες να ανταπεξέλθεις. Σήμερα όμως μπορεί να μην σου ταιριάζει. Γι' αυτό αναφέραμε πριν το ότι εκτός από την εργασιακή εμπειρία που μπορεί να σε κάνει να καταλάβεις έτσι κάποιες ενδείξεις, χρειάζεται να υπάρχει από πίσω και μία, αν θέλεις, προσωπική δουλειά, ούτως ώστε να λαμβάνεις αποφάσεις οι οποίες να είναι περισσότερο ευθυγραμμισμένες με το τι θέλεις εσύ, με την προσωπικότητά σου και με τους στόχους σου. Γι' αυτό το λόγο και η συμβουλευτική δεν γίνεται σε ένα πλαίσιο 100 φερρυπίν ανθρώπων σε μία ομάδα, είναι εξατομικευμένη. Εκεί ήθελα να καταλήξω και πόσο σημαντική είναι πια η συμβουλευτική καριέρα, πόσο σημαντική είναι και πόσο έντονα παρατηρώ και εγώ ότι την έχει ανάγκη η αγορά. Εταιρείες οι οποίες όντως εστιάζουν στο well-being των εργαζομένων τους, παρέχουν coaching και στο mid-level, αλλά και σε όλους τους εργαζομένους, για να μην το διακρίνω. Επομένως, όλα αυτά τα οποία έχουμε βιώσει και τα οποία κάποτε θα ανεχόμασταν, πια δεν τα ανεχόμαστε ακριβώς γιατί έχουμε δουλευτεί. Είτε οι ίδιοι έχουμε επενδύσει στην αυτοβελτίωσή μας, είτε οι εταιρείες στις οποίες εργαζόμαστε έχουν βοηθήσει και συνεισφέρει σε αυτό. Εγώ θα ήθελα πριν κλείσουμε να δώσουμε ένα manual, αν μπορούμε να συγκεντρώσουμε όλη την πληροφορία που συζητήσαμε σε αυτό το επεισόδιο και να αφήσουμε με αυτό τους ακροατές και τις ακροάτριες. Αν μπορούσαμε να δώσουμε ένα manual σε ανθρώπους οι οποίοι βιώνουν ή θα βιώσουν κάποια στιγμή στο μέλλον τοξικές συμπεριφορές. Σε περίπτωση που βρίσκεστε σε ένα τέτοιο εργασιακό περιβάλλον, μπείτε στη διαδικασία να αναζητήσετε το υποστηρικτικό πλαίσιο, το οποίο μπορεί να είναι συνάδελφοι, ο προϊστάμενος, το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, ένας ειδικός ο οποίος μπορεί να σας υποστηρίξει σε μια τέτοια κατεύθυνση, προκειμένου να αποκτήσετε αυτή την υποστήριξη και την σιγουριά, ώστε να διαχειριστείτε μια τέτοια συμπεριφορά. Διότι, όπως είπαμε, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι, δεν έχουν την ετοιμότητα και δεν έχουν και την αυτοπεποίθηση για να περιορίσουν και να οριοθετήσουν μια τέτοια συμπεριφορά. Πολλές φορές, μάλιστα, μπορεί να μπαίνουν και σε μια ενοχική στάση. Βέβαια, πολύ συχνό φαινόμενο. Επιπλέον, εάν το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεστε είναι ιδιαίτερα τοξικό, σας προκαλεί ιδιαίτερη δυσφορία, φτιάξτε ένα στρατηγικό πλάνο, ούτως ώστε όχι να συμβιβαστείτε, αλλά να προσαρμοστείτε για το χ διάστημα, ώστε να μπορέσετε να κάνετε το επόμενο βήμα. Αν θέλουμε να κλείσουμε με ένα μήνυμα, είναι το ότι δεν χρειάζεται να είμαστε τόσο δυνατοί, ώστε να βρισκόμαστε και να εκθέτουμε τον εαυτό μας μακροχρόνια σε τοξικά περιβάλλοντα. Ας μπούμε στη διαδικασία να δούμε τι είναι αυτό το οποίο ταιριάζει σε εμάς, με τι αισθανόμαστε καλά, πού μπορούμε να ανθίσουμε, σε τι περιβάλλοντα μπορούμε να ανθίσουμε και να κατευθυνθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Νάκη, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ μεγάλη μας χαρά. Όσο για εσάς, ακολουθήστε μας όπως πάντα σε Facebook, Instagram, TikTok, Spotify και YouTube, έτσι ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που ένα επεισόδιο νέο είναι στον αέρα. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο Career Talks, να είστε όλοι καλά. I can run fast, I can slow down.